Γεια σας. Είμαι η Αναστασία Ολυμπίου, αδειοδοτημένη ψυχολόγος στην Ελληνική Επικράτεια και επιστοποιημένη συμβουλός ψυχικής υγείας στην Νορβηγία. Σήμερα σκέφτηκα να μιλήσουμε για δύο προβλήματα, δύο σημαντικές μαθησιακές διαταραχές που έχουν διακριτές, σαφείς διαφορές, αλλά και κάποια κοινά σημεία. Πρόκειται για τη δυσλεξία και τη γενική μαθησιακή καθυστέρηση. Και θα προσπαθήσουμε να δούμε σε τι διαφέρουν μεταξύ τους. Η δυσλεξία είναι μια μαθησιακή διαταραχή που οφείλεται κυρίως σε βιολογικούς παράγοντες, κυρίως κληρονομικούς, και επηρεάζει, δυσκολεύει τα παιδιά μας στη γραφή και ανάγνωση κειμένων. Τα χαρακτηριστικά της είναι η δυσκολία στη φωνητική των λέξεων, στην προφορά δηλαδή, στην απομνημόνευση κειμένων και στην σωστή ταχύτητα, στο σωστό ρυθμό του προφορικού λόγου, της ομιλίας. Οι δυσκολίες των παιδιών στη γραφή και στην ανάγνωση είναι κύρια χαρακτηριστικά της διαταραχής και έχουν σοβαρές επιπτώσεις στα γλωσσικά, θεωρητικά και φιλολογικά μαθήματα. Τα παιδιά με δυσλεξία παρουσιάζουν χαμηλή επίδοση στα γραπτά, αλλά υψηλή στα προφορικά. Επιπλέον, και πολύ σημαντικό να σημειώσουμε εδώ, τα παιδιά με δυσλεξία παρουσιάζουν ανώτερες και ξεχωριστές ικανότητες, βασιζόμενες στην εφευρετικότητα και τη δημιουργικότητά τους. Η μη έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση της δυσλεξίας έχει ως αποτέλεσμα μια προοδευτική, αυξητική καθυστέρηση στη μαθησιακή πορεία του παιδιού. Μια έγκαιρη όμως διάγνωση και αντιμετώπιση της διαταραχής μπορεί να επιφέρει σημαντική και εντυπωσιακή πρόοδο. Τι γίνεται με τη γενική μαθησιακή καθυστέρηση όμως? Πού οφείλεται? Η γενική μαθησιακή καθυστέρηση οφείλεται σε ψυχολογικούς και περιβαλλοντικούς παράγοντες. Επίσης, μπορεί να οφείλεται σε ένα χαμηλότερο επίπεδο νοημοσύνης του παιδιού. Παιδιά με γενική μαθησιακή καθυστέρηση αντιμετωπίζουν μαθησιακά προβλήματα στα περισσότερα μαθήματα, αν όχι σε όλα, σημειώνοντας χαμηλή επίδοση τόσο στα γραπτά όσο και στα προφορικά. Βλέπουμε λοιπόν ότι ένα παιδί που αντιμετωπίζει γενική μαθησιακή καθυστέρηση θα έχει δυσκολία και μια επιβραδυντική πορεία τόσο στα θεωρητικά μαθήματα όσο και σε μαθηματικά ή φυσική ή και χημεία κλπ. Η μη έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση της συγκεκριμένης διαταραχής έχει ως αποτέλεσμα μια σταθερή ταχύτητα στην καθυστέρηση της μαθησιακής πορείας του παιδιού. Σε αντίθεση, όπως είπαμε πριν, με τη δυσλεξία που έχει μια προοδευτική καθυστέρηση. Μια έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση της διαταραχής μπορεί να έχει μόνο μια μικρή περιορισμένη πρόοδο. Σε αντίθεση με τη δυσλεξία που αν διαγνωστεί εγκαίρως έχει μια ταχεία και εντυπωσιακή πρόοδο. Βλέπουμε λοιπόν ότι η δυσλεξία και η γενική μαθησιακή καθυστέρηση είναι δύο διαφορετικές μαθησιακές διαταραχές με διαφορετικές αιτιολογίες και εξελίξεις, ρυθμούς εξέλιξης, παρόλο που έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Σε κάθε περίπτωση συνίσταται η έγκαιρη διάγνωση και αντιμετώπιση προκειμένου να έχουν μια όσο το δυνατόν νωρίτερα θετική επίδραση στην πορεία και ανάπτυξη των παιδιών μας. Ελπίζω πως αυτή η μικρή ανάλυση θα μας βοηθήσει να κατανοήσουμε λίγο καλύτερα τις διαφορές ανάμεσα σε αυτές τις δύο διαταραχές
και να αυξήσουμε τις γνώσεις μας. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Καλή σας ημέρα.